Γεια! Και θα ξεκινήσω μια σειρά στο Minecraft και θα τη λέω... Δεν ξέρω. Να, το βρήκα. Η σειρά του Νάσου. Κλείνω πρώτα. Και σκλήρα πυρηνικό. Μέχρι να αντέξω. Να κάνω. Κανονικό στη βαριένα κόσμο. Η σειρά του Νάσου. Καλώς. Όχι. Όχι. Έλα να το πάρω. Και ναι, το τηλέφωνο. Γιατί όταν κάνω record χτυπάει ένα τηλέφωνο. Λογικά εδώ θα μείνω γιατί έχει πολύ τροφή. Μισό λεπτό. Συγγνώμη για αυτή τη διακοπή, αλλά έχω μπάσκετ αύριο και... Όχι! Βασικά ναι, βάλε μου! Ναι! Minecraft. Εν τω μεταξύ και το είναι 7,2, το οποίο είναι γαμάει απίστευτα. Και έκανα αξίνα. Βασικά... όχι. Επικίνδυνο άλμα. Yeah, το πέρασα. Είμαι καλός στα πορκή. Α, ναι. Είχα γυρίσει και ένα βίντεο πιο πριν. Απλώς με το τηλέφωνο και πέτυχε και δεν μπόρεσα. Βασικά ξέχασα να κάνω παύση. Έλεγα να το κάνω τώρα με το Movie Maker, αλλά δεν ξέρω να το χρησιμοποιώ. Και πρέπει να έρθει εδώ ο αδερφός μου για να μπορώ να το χρησιμοποιώ και αυτός ο αδερφός μου λείπει. Οπότε να κάνω. Δεν έχει πολλά δέντρα. Όλοι. Βρήκαμε και μήλο, κάτι που τρώγεται. Εντάξει, καλό είναι να τρώγεται κάτι. Βρήκα. Αυτό μου άρεσε. Έχει διπλά χόρτα. Που έχει το caps lock. Πρέπει να φάω για να μην πεινάσω. Αυτή η σειρά επαναλαμβάνω. Είναι όσο αντέξει, δηλαδή άμα πεθάνω τελειώνει το κόσμος, τελειώνει τη σειρά. Τελειώνει, δεν θα με βλέπετε. Όχι, θα με βλέπετε σε άλλα βίντεο. Άμα βλέπετε. Τέλος πάντων, εντάξει. Ξύλο. Το ξύλο είναι απαραίτητο για να φτιάξουμε σπίτι και να mining και να φάμε και αυτές τα τέτοια. Don't kill pigs. Kill only cows. Συν ένα και στέλνω. Μα δεν στέλνω πάλι. Δεν στέλνω 20 pigs. Θα πάλι μας. Μ' αρχίσει τα καράτε μου τώρα. Δεν σταματώ.
Αχ, τι... Ω, πέρασε. Το φαγητό είναι απαραίτητο στο Minecraft. Πλάκας. Καεί! Άντε, καράτη. Πώς ακούστηκε αυτό έτσι? Τι? Δώσ' το. Δώσ' το είπα. Πιο δύσκολη μέρα. Εννοώ το Minecraft. Έτσι. Και αυτό είναι το καλύβι. Όχι, δεν είναι αυτό που πρέπει να κάνω. Απλώς εδώ θα ζήσουμε σήμερα. Μόνοι, έρημοι. Χωρίς νερό, χωρίς τροφή. Όχι, τροφή έχουμε τίποτα. Και μόνο ο Νάσος. Η σειρά του Νάσου, τέλος πάντων. Το καλύβι. Το καλύβι. Το καλύβι. Είδα εκεί κόουλ. Πιο αργά πήγαινε. Εντάξει, πρέπει να κατεβάσω άλλο πρόγραμμα για το record. Γιατί αυτό είναι άθλιο, εντάξει. Όχι το άθλιο, εντάξει. Εντάξει, άντε, εντάξει. Ποτά. Μήπως να σπάσει η αξίνα μου. Έλα. Περιμένετε λίγο, να δω κάτι. Οκ, εντάξει. Εντάξει. Και άντεξε η αξίνα μου. Ωραία. Ένα crafting table. Είναι tablet κι αυτό. Και αυτό ήταν αστείο. Αυτό τα αστεία μου. Να φτιάξω αξίνα. Και ένα φούρνο για τις κρύες νύχτες το χειμώνα. Φούρνος. Μπούζα. Και μια πόρτα.
και βάζουμε την πόρτα και είμαστε ok. Και να τοποθετήσω και αυτό, να κάνω και αυτά, να κάνω και αυτά, περιμένετε. Όχι. Νομίζω τα μικρά τα ζόμπι δεν σπάνε πόρτες, έτσι. Θα το σπάσω. Θα το σπάσω. Όχι, δεν θα το σπάσω. Και εδώ και αυτό. Βρήκα μια τέλεια ιδέα. Θα επιβιώνω μέσα σε αυτή τη σπηλιά. Δηλαδή αυτή η σπηλιά θα είναι το τέτοιο. Πώς το λένε. Το σπίτι μου. Γαμάτισε. Γι' αυτό λίγα αυτή τη γαμάτισε. Συνεχίσω. Θα πάρω το φαγητό. Στις δύο υπάρχει απ' έξω. Και θα είμαι κάπως εδώ. Να και εδώ θα βάλω ένα κρεβάτι. Θα είμαι GG. GG. Κουτέρε. Και τώρα σπάσουμε λίγο πιο γρήγορα. Το καλό και το κακό. Yeah. Τώρα σας δείξω το πιο ασφαλή τρόπο να βάλετε ένα πίσω χωρίς να σπανάρουν ζόμπι. Νάτος. Και γαμάει και φέρνει λίγο αλήτης. Εντάξει, όταν σκέφτομαι αυτό το νέο τραγούδι με κάνει και γελάω. Εντάξει. Και υπάρχει έξω από την πόρτα μου να γελάω. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Πρέπει να βάλω και κουδούνι. Πολύ ωραία. Τελειώνουμε αυτό και σταματάω το βίντεο. Ναι, θα παίξω και μετά, τέτοιο. Όχι να ξανασταμάτω. Είναι 20. Ωραία. Αυτά για σήμερα. Θα τα βάλω μέσα στο πάρκινγκ τώρα.
Κοίτα, θα την βάσω μέσα εδώ πέρα και θα βάλω και εδώ και θα είναι το chest μου. Όχι, δεν θα βάλω chest μου και δόκιας τώρα, γιατί είμαστε αριθμοί άλλες, θέλουμε να επιβιώσουμε. Οπότε, γεια. Κλείσει.